Την Τετάρτη σε προσκαλώ σε έναν ζωντανό διαλογισμό για να ανοίξουμε χώρο στο νέο, να ηρεμήσουμε και να συνδεθούμε βαθιά με την καρδιά μας. Νιώθεις πως κάτι αλλάζει μέσα σου, πως ήρθε η στιγμή να αφήσεις πίσω όσα σε βαραίνουν και να ξαναγεννηθείς? Η αναγέννηση ξεκινά από εμάς. Live στο Zoom την Τετάρτη 19 Νοεμβρίου στις 9 το βράδυ. Δήλωσε συμμετοχή μέχρι και την Τρίτη 18 Εντεκάτου. Έλα μαζί μας. Κάνε το πρώτο βήμα τώρα. Για κράτηση θέσης, στείλε μου DM.